Τώρα δεν βλέπει κανένας πώς να κάνει. Θα βγάζω και με το... Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ξεκινάει η κλήρωση για να μαζεύεστε σιγά σιγά. Το ξεφτύλα, δεν έκανε μια μπλούζα πάνω του. Καλή επιτυχία σε όλους. Μπουνιές είναι ο πουστέρ του συλλόγου. Κάτσε λίγο. Και παραδίδω το μικρόφωνο στο Μάνο. Έλα, Μάνο. Πάρε το πρώτο δώρο. Το 91 πάει πρώτο δώρο. Λοιπόν, πρώτο δώρο που πληρώνεται ο αποδέκτης για ΕΣΟΥ FT 891. Έτσι, πάμε. Το τυχερό πρώτο νούμερο. Σκέψου το καλά. Ανακάτεψε. Ο αριθμός 531. Ο αριθμός 531. Το πρώτο δώρο, παρακαλώ. 531 πήγε. Όχι, λάθος. Έρχεται δεξιά μας είναι. Δεν πειράζει. Ο αριθμός 531. Ο πρώτος λαχνός. Άντε καλορίζικος. 531. Ωραίος. Καλορίζικο. Ξανά λίγο. Sierra Hotel, Sierra.